Πριν περίπου 23 χρόνια, στις 3 Απρίλη του 1999, με τη συμμετοχή εκατοντάδων συνδικαλιστών από δεκάδες σωματεία, ιδρύθηκε ως ανάγκη των καιρών το Πανεργατικό Αγωνιστικό Μέτωπο, ανοίγοντας μια νέα σελίδα για το ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα, συνέχεια των πλούσιων παραδόσεων και αξιών της εργατικής τάξης της χώρας μας. Το ΠΑΜΕ, σε όλα τα χρόνια της ζωής του ως και σήμερα, έχει δώσει σαφή και φανερά δείγματα για το χαρακτήρα του. Ξεπερνώντας απειλές, την τρομοκρατία και βρώμικες επιθέσεις, μπήκε μπροστά στην οργάνωση αγώνων και απεργιών, έδωσε κουράγιο, δύναμη και ενέπνευσε χιλιάδες εργάτες, καθυστέρησε μέτρα, ήταν παρόν σε κάθε εργατική διεκδίκηση. Τόσο στα χρόνια της καπιταλιστικής ανάπτυξης, όσο και στα πιο πρόσφατα, δύσκολα χρόνια της καπιταλιστικής κρίσης, δεν έβαλε νερό στο κρασί του, δεν μπήκε σε κοινωνικούς διαλόγους, δεν υιοθέτησε απόψεις και ιδεολογήματα του κοινωνικού εταιρισμού που έσκαβαν το λάκκο στους εργαζόμενους. Κανείς δεν μπόρεσε να το βάλει στο χέρι. Το ΠΑΜΕ απέδειξε στην πράξη πως δεν είναι άθροισμα παρατάξεων, αλλά μαχητικό, ταξικό μέτωπο σωματείων, εργατικών κέντρων, ομοσπονδιών, επιτροπών αγώνα και συνδικαλιστών, δεν αντλεί τη δύναμη και το κύρος από φανταχτερούς τίτλους και αγώνες της εικόνας, αλλά από την καθημερινή και αταλάντευτη παρουσία του στα εργοστάσια, στα γιαπιά, στα γραφεία και στα εμπορομάγαζα, στα ξενοδοχεία, στα λιμάνια και σε κάθε εργασιακό χώρο από την πλούσια δράση και τους αγώνες του. Απέναντι στη δράση του ΠΑΜΕ και των ταξικών συνδικάτων, ορθώθηκε μια τεράστια επίθεση από το κεφάλαιο και τους ανθρώπους του, με μέτρα καταστολής, εργοδοτική τρομοκρατία, ξεδιπλώθηκε όλο το νομικό οπλοστάσιο του ταξικού αντιπάλου, αξιοποιήθηκαν τόνοι λάσπης και συκοφαντίας. Το ΠΑΜΕ, μέσα από τις εκατοντάδες συνδικαλιστικές οργανώσεις που το αποτελούν, πρωταγωνίστησε σε δεκάδες πανεργατικές απεργίες, σε χιλιάδες κλαδικές και τοπικές κινητοποιήσεις και αγώνες, σε μικρούς και μεγάλους εργασιακούς χώρους, σε όλους τους κλάδους. Με δεκάδες συγκεντρώσεις, συλλαλητήρια και καταλήψεις, με κάθε μορφή οργάνωσης και πάλης. Η καπιταλιστική κρίση στις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας οδήγησε σε ολομέτωπη επίθεση σε όποιο εργατικό δικαίωμα και κατάκτηση δεν είχαν καταφέρει να τσακίσουν, με στόχο να γίνει ακόμα πιο φτηνή η εργατική δύναμη για να αυξηθούν τα κέρδη των μονοπωλιακών ομίλων. Η αντιμνημονιακή ρητορία των δυνάμεων της ταξικής συνεργασίας και του εργοδοτικού συνδικαλισμού δεν μπόρεσε να κρύψει το ρόλο του στη συκοφάντηση της ταξικής γραμμής και πάλης. Ανεξάρτητα από παραλήψεις και αδυναμίες, οι δυνάμεις του ΠΑΜΕ στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων με σωστή και έγκαιρη ενημέρωση των εργαζόμενων, πρωτοστατώντας τις μεγάλες απεργίες της περίοδου των μνημονίων, με πρωτοβουλίες οργάνωσης της δράσης, με μαζικά συλλαλητήρια, με αγώνες στους χώρους δουλειάς. Το ΠΑΜΕ, μέσω των κλαδικών και επιχειρησιακών σωματείων που συσπηρώνονται σε αυτό, στήριξε με όλες του τις δυνάμεις τους πρόσφατους μεγάλους απεργιακούς αγώνες στην eFood, στην Costco, των εργατών της Λάρκο και των λοιπασμάτων της Καβάλας, τις κινητοποιήσεις για την υπογραφή συλλογικών συμβάσεων. Τα 3 σχεδόν χρόνια της πανδημίας φανέρωσαν ακόμα περισσότερο στα μάτια του εργαζόμενου λαού τους πραγματικούς ήρωες, αυτούς που πραγματικά κινούν τα νήματα της ζωής και της εξέλιξης. Πανδημία ήρθε να ξεγυμνώσει όσους επιχειρούν να φέρουν στα μέτρα τους τις εξελίξεις στους χώρους εργασίας, που φέρνει η είσοδος των τεχνολογιών και των επιστημονικών επιτευγμάτων, επαναφέρουν ιδεολογήματα γύρω από το τέλος της εργατικής τάξης, ιδιαίτερα στους παραγωγικούς κλάδους. Δίχως την εργασία των εργατών, αποδείχτηκε πως όχι μόνο δεν γυρνάει το γρανάζι των μηχανών, αλλά ολόκληρη η γη. Το απέδειξαν οι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία της χώρας, οι καθαρίστριες και οι εργαζόμενοι στα εργοστάσια, στο εμπόριο, στις ταχυμεταφορές, στις υπηρεσίες και στα καράβια, στα αεροδρόμια, στα λιμάνια και στις αποθήκες, στα χωράφια και αλλού. Η απαξιωμένη πριν την πανδημία εργασία τους κέρδισε το ειλικρινές χειροκρότημα και το σεβασμό. Ονομάστηκαν ήρωες, αλλά συνέχισαν να δουλεύουν με τους χειρότερους όρους.
Η περίοδος της πανδημίας αποτελεί συνολικά ξεχωριστό κεφάλαιο της δράσης του ΠΑΜΕ, μεγάλη παρακαταθήκη στη σύγχρονη πορεία του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος. Δυνάμωσε η αντεπίθεση σε όλα τα μέτωπα για την υπεράσπιση του δικαιώματος στην υγεία, στο εισόδημα, στα δικαιώματα και τις ελευθερίες. Υπήρξε κλιμάκωση παρέμβασης που ξεκίνησε από συμβολικές κινητοποιήσεις, όπως των υγειονομικών έξω από το Υπουργείο Υγείας, και έφτασαν να πραγματοποιούνται πανελλαδικές πανεργατικές απεργίες. Απεργιακοί αγώνες στους οποίους εκφράστηκε η απειθαρχία στην καταστολή και στην προσπάθεια περιορισμού της δράσης των συνδικάτων. Ήταν δράσεις που κορυφώθηκαν με την οργανωμένη απειθαρχία των συνδικάτων που συσπυρώνονται στο ΠΑΜΕ, την ιστορική πλέον Πρωτομαγιά και στο Πολυτεχνείο του 2020. Δράσεις που έγιναν γνωστές σε όλο τον κόσμο, έδειξαν τη δύναμη της οργανωμένης εργατικής τάξης και του ταξικού αγώνα, σκόρπισαν αλπίδα και αισιοδοξία. Έστειλαν το μήνυμα της οργανωμένης απειθαρχίας. Οι μηχανές δεν θα σταματήσουν. Τράβα για δουλειά. Δείξε τα χαρτιά σου στον έλεγχο. Στριμώξου σε τρένα και λεωφορεία. Όλα αυτά τα χρόνια προχώρησε σε σημαντικές παρεμβάσεις, σε ημερίδα για τις συλλογικές συμβάσεις, για το ασφαλιστικό, για την υγεία και την ασφάλεια στους χώρους δουλειάς, επικαιροποίησε θέσεις και διεκδικήσεις. Έκανε βήματα κοινής δράσης εργαζόμενων, αυτοαπασχολούμενων, αγροτών, γυναικείων ριζοσπαστικών οργανώσεων και νεολαίας, με κοινά πλαίσια πάλης, σε συνθήκες οξύτατης αντεργατικής επίθεσης. Η δράση του ΠΑΜΕ δεν αφορούσε μόνο τα μισθολογικά ζητήματα. Έκανε προσπάθειες και πήρε πρωτοβουλίες για την ανάπτυξη δράσης των συνδικάτων για όλα τα ζητήματα που αφορούν τον εργαζόμενο και την οικογένειά του. Στήριξε πρωτοβουλίες για την ερασιτεχνική καλλιτεχνική δημιουργία. Ίδρυσε ομάδες θεάτρου, χορού, χοροδία, που πραγματοποίησαν εκατοντάδες εκδηλώσεις σε χώρους δουλειάς, γειτονιές και θέατρα. Πήρε πρωτοβουλίες για τις ανάγκες και τα προβλήματα της νεολαίας, τη μαθητεία. Ανέπτυξε δράση ενάντια στα ναρκωτικά. Τα τουρνουά ποδοσφαίρου της Γραμματείας Νέων του ΠΑΜΕ έγιναν θεσμό στον οποίο συμμετείχαν χιλιάδες εργαζόμενοι. Πήρε πρωτοβουλίες για την εργαζόμενη γυναίκα, την προστασία της μητρότητας. Οργάνωσε τράπεζα αίματος και πήρε πρωτοβουλίες αλληλεγγύης για τα θύματα φυσικών καταστροφών. Γιατί όλα όσα είπα τη ζωή μου προϊόντα μου τα αφήσαν οι δικοί μου ή τα χώρας από σπόντα. Δουλέψανε παιδιά που είναι γεννημένα δούλοι με ροφάι, με ροδούλοι. Πιστός στις αρχές της προλεταριακής αλληλεγγύης, είχε σταθερό μέτωπο στην ξενοφοβία, το ρατσισμό και το φασισμό. Ήταν σταθερά στην πρώτη γραμμή για την οργάνωση των μεταναστών στα συνδικάτα και της κοινής πάλης Ελλήνων και μεταναστών εργατών ενάντια στο κεφάλαιο. Γι' αυτό και βρίσκεται μόνιμα στο στόχαστρο της εργοδοσίας και το μαντρόσκυλόν της των χρυσαυγητών. Από την πρώτη στιγμή διοργάνωσε την αλληλεγγύη και τον αγώνα για τα δικαιώματα των προσφύγων, των ξεριζωμένων από τους ιμπεριαλιστικούς πολέμους και τις επεμβάσεις. Οι χρυσαυγίτες, τα μαντρόσκυλα των αφεντικών, η σαπίλα του ντουνιά, το δολοφονικό χέρι απέναντι σε κατατρεγμένους, εργάτες και νέους που διεκδικούν και αγωνίζονται απέναντι στο σύστημα της εκμετάλλευσης, τα προηγούμενα χρόνια πήραν απάντηση στις γειτονιές, στους χώρους δουλειάς, στους χώρους εκπαίδευσης. Η δολοφονία του Παύλου Φίσα του 2013, η δολοφονική επίθεση στους συνδικαλιστές του ΠΑΜΕ στο Πέραμα, τους αλλιεργάτες στην Ιχθυόσκαλα, οι δεκάδες δολοφονικές επιθέσεις απέναντι σε μετανάστες και καταπιεσμένους δεν έχουν σβήσει. Η μεγαλειώδη συγκέντρωση των σωματείων και των μαζικών φορέων για τη δίκη της Χρυσής Αυγής τον Οκτώβριο του 2020 αποτελεί από τις κορυφαίες σε μαζικότητα συγκεντρώσεις μέσα στην πανδημία. Η δικαστική απόφαση επικύρωσε τη λαϊκή ετυμηγορία. Η Χρυσή Αυγή αποτελεί εγκληματική Σήμερα δεν μπορεί να υπάρξει εφησυχασμός. Καμία ανοχή στο ναζιστικό δηλητήριο.
Το οργανωμένο λαϊκό κίνημα μπορεί να τους απομονώσει, να τους πετάξει οριστικά στα σκουπίδια της ιστορίας, γυρνώντας την πλάτη στο ίδιο το σύστημα που γεννάει και θρέφει το φασισμό. Το ΠΑΜΕ, πιστό στις αρχές του διεθνισμού, το 2000 γίνεται μέλος της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας. Από το 2001 έως το 2005, το ΠΑΜΕ αναλαμβάνει τη γραμματεία του Ευρωπαϊκού Γραφείου της ΨΟ, ενώ το 2005, στο συνέδριο της Αβάνα, το ΠΑΜΕ εκλέγεται στη θέση του Γενικού Γραμματέα της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας. Η αναγνώριση του ρόλου του ΠΑΜΕ στην ΨΟ εκφράζεται και με την ανάθεση της διοργάνωσης του 16ου συνεδρίου της ΨΟ το 2011 στην Αθήνα. Το κύρος και η αναγνώριση του ΠΑΜΕ στις συνδικαλιστικές οργανώσεις και τους εργαζόμενους όλου του κόσμου εκφράστηκε και επιβεβαιώθηκε ξανά στο πρόσφατο συνέδριο της ΨΟ στη Ρώμη πριν από ένα μήνα. Το ΠΑΜΕ πήρε σαφή θέση με αγωνιστικές δράσεις και πρωτοβουλίες ενάντια στους ιμπεριαλιστικούς πόλεμους και επεμβάσεις στη Ιουγκοσλαβία, στο Ιράκ, στη Λιβύη και τη Συρία και αλλού. Βρίσκεται σταθερά στο πλευρό των λαών που αγωνίζονται στην Παλαιστίνη, στην Κούβα και σε όλο τον κόσμο. Σήμερα έχει πάρει σαφή θέση απέναντι στο νέο ιμπεριαλιστικό πόλεμο που εξελίσσεται στην Ουκρανία, στη μη επιλογή στρατόπεδου ληστών του πλούτου των λαών, απέναντι στο νέο σφαγείο των λαών που στείνεται πάνω στους αιματοβαμμένους δρόμους της ενέργειας και των ανταγωνισμών ανάμεσα σε ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση και Ρωσία. Το ΠΑΜΕ έχει σταθερό μέτωπο ενάντια στους μηχανισμούς των ιμπεριαλιστών στο συνδικαλιστικό κίνημα, τη ΣΕΣ και την ΙΤΟΥΚ. Πήρε σειρά πρωτοβουλειών για την ανασύνταξη του συνδικαλιστικού κινήματος της Ευρώπης με συναντήσεις συνδικάτων του εμπορίου, των τηλεπικοινωνιών, του δημοσίου. Οργάνωσε και συνεχίζει να εκφράζει καθημερινά και πολύμορφα την αλληλεγγύη προς τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Δείχνει την έμπρακτη αλληλεγγύη του στους αγώνες των εργατών σε όλους τους λαούς που υποφέρουν. Βασική παρακαταθήκη της δράσης του ΠΑΜΕ είναι η ανάδειξη των 2 γραμμών στο συνδικαλιστικό κίνημα. Η ανάδειξη της ανάγκης για συνδικάτα αγωνιστικά, μαζικά, εργατικά. Συνδικάτα που θα αγωνίζονται για τα δικαιώματα των εργαζόμενων ενάντια στην εργοδοσία και τους μηχανισμούς της μέσα στο συνδικαλιστικό κίνημα. Σήμερα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις, παραγωγικές, επιστημονικές και τεχνολογικές, για να υπάρχει φιλολαϊκή ανάπτυξη, για να υπάρχει αξιοπρεπή ζωή, δουλειά με δικαιώματα. Η καπιταλιστική κρίση στην Ευρωζώνη θα βαθύνει ακόμα περισσότερο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα γίνεται όλο και πιο αντιδραστική και οι εργαζόμενοι θα ζήσουν συνθήκες μεγάλης φτώχειας και εξαθλίωσης αν δεν ξεσηκωθούν. Ο συμφιλιωτισμός με το κεφάλαιο και τις αξίες του οδηγούν στη μακροημέρευση της καπιταλιστικής βαρβαρότητας. Οι απόψεις αυτές είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος για το κίνημα. Ο αγώνας για την κάλυψη των απολειών για μια αξιοπρεπή ζωή πρέπει να συνδυάζεται με την πάλη για την ανάπτυξη που έχει στόχο την ικανοποίηση των δικών μας ζωτικών σύγχρονων αναγκών στη δουλειά και τη ζωή και όχι στα κέρδη μιας χούφτας ομίλων. Τέτοια ανάπτυξη δεν μπορεί να υπάρχει όσο η αστική τάξη κρατάει στα χέρια της το τιμόνι της εξουσίας και έχει στην ιδιοκτησία της τα μέσα παραγωγής. Ο βασικός στόχος και η αποστολή του ΠΑΜΕ είναι να ενώσει, να συσπυρώσει την εργατική τάξη σε ταξική κατεύθυνση. Κίνημα που μπορεί να τους φοβήσει, να αποσπάσει κατακτήσεις, που θα παλεύει για όλα τα καθημερινά προβλήματα και ταυτόχρονα θα διεκδικεί την εξουσία για το λαό, με αγώνες που θα δείχνουν τον πραγματικό ένοχο. Που το σύνθημα «Νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη» θα συνδυάζεται με την πάλη για να στείλουμε τους εκμεταλλευτές του λαού στα τσακίδια, αφού δεν θα είναι αναγκαία για την παραγωγική διαδικασία. Πάνω σε αυτή τη γραμμή επιδιώκουμε την ανασύνταξη του εργατικού λαϊκού κινήματος, την αναβάθμιση της λειτουργίας και της δράσης των πρωτοβάθμιων σωματείων, την αλλαγή συσχετισμών δύναμης στο συνδικαλιστικό κίνημα. Η ανασύνταξη και η ανασυγκρότηση του εργατικού κινήματος δεν αποτελούν σύνθημα,
δεν μπορούν να εγκλωβιστούν σε παιχνίδια κυβερνητικών εναλλαγών. Ανασύνταξη του κινήματος, χωρίς να θίγονται η κυριαρχία και τα συμφέροντα των μονοπωλιακών ομίλων, χωρίς να αμφισβητείται η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς συγκρούσεις με τις αντιλαϊκές πολιτικές, με την εργοδοσία και τους μηχανισμούς της, χωρίς ανατροπές των συσχετισμών δύναμης στα συνδικάτα δεν μπορεί να υπάρξει. Γι' αυτό και σήμερα είναι αναγκαίο όσο ποτέ το ΠΑΜΕ να ριζώσει παντού. Οι συνδικαλιστικές οργανώσεις που συγκροτούν το ΠΑΜΕ να είναι το θετικό παράδειγμα για όλο το συνδικαλιστικό κίνημα. Το ΠΑΜΕ θα δώσει τον καλύτερο του εαυτό ώστε να ανεβαίνει σταθερά ο βαθμός οργάνωσης της εργατικής τάξης στα συνδικάτα, να μπαίνουν οι νέοι, οι γυναίκες, οι άνεργοι και οι μετανάστες στη συλλογική δράση, να δυναμώσει η παρουσία τους στους ταξικούς αγώνες. Τρία χρόνια μετά την ίδρυση του ΠΑΜΕ, δεσμευόμαστε πως θα συνεχίσουμε αταλάντευτα, ταξικά. Δεν επιτρέπεται βήμα πίσω. Αυτό επιβάλλει το συμφέρον και οι ανάγκες των εργαζόμενων, οι ανάγκες του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος. Γιατί χωρίς τους εργαζόμενους, γρανάζι δεν γυρνά. Ανοίγουμε το δρόμο στην επόμενη μέρα, στο αύριο της εργατικής τάξης. Συνεχίζουμε.